Σήμερα θα μιλήσουμε για ράγκμπι. Για ράγκμπι γυναικείο, ξεκινάω από το γυναικείο, για ράγκμπι αντρικό. Πάντα το γυναικείο και μετά το αντρικό. Ας κάνουμε τις συστάσεις πραγματικά μόνοι μας, γιατί είναι καλύτερα έτσι. Θέλετε να ξεκινήσουμε από εσάς? Ονομάζομαι Παρουσιάς Παναγιώτης. Είμαι παίκτης στην εθνική ομάδα και προπονώ και την Ακαδημία του Συλλόγου. Η ομάδα μας έχει ιστορία 5 χρόνων. 5 χρόνια. 5 χρόνια. Μιλάμε για το ράγκμπι, γιατί ο Έολος έχει είναι τμήμα γενικά. Ναι, φαντάζομαι έχει και άλλα τμήματα. Ναι. Που δεν είναι τις παρούσεις, θα μιλήσουμε μόνο για ράγκμπι. Σωστά. Ξεκινήσαμε το 2010, όπως σας είπα. Το ράγκμπι ήρθε στην πόλη από κάποιους Γάλλους που δούλευαν στη γέφυρα. Νομίζω ότι είναι και δημοφιλή στη Γαλλία το ράγκμπι. Ναι, είναι από τα ίσως το δημοφιλέστερο, μπορώ να σας πω, άθλημα στη Γαλλία. Ειδικά στη Νότια. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, έφεραν την τεχνογνωσία, ας πούμε, σε εμάς, σε κάποια άτομα που το βλέπαμε απλά στην τηλεόραση και είχαμε σαν όνειρο κάποια στιγμή να παίξουμε, έστω και ερασιτεχνικά. Και ουσιαστικά κάποια Σάββατα, κάποιες Κυριακές που απλά μαζευόμασταν και παίζαμε, στην πορεία αποφασίσαμε και να το κάνουμε κάπως πιο επίσημο. Ας το κάνουμε λίγο πιο σοβαρό. Ναι, να έχουμε δηλαδή να δίκαμε τη στέγη. Λίγο από την Αλάνα, ας πούμε. Ναι. Αυτό. Να φτιάξουμε ένα. Αν και η Αλάνα ωραία είναι, τα παιδικά μας χρόνια πολύ είναι ωραία. Γελάτε όλοι, βλέπω. Είναι καλά αυτό. Και εν πάση περιπτώσει ξεκινήσαμε με αντρική ομάδα. Στην πορεία στελεχώσαμε και το γυναικείο τμήμα. Εδώ ο Σωτήρης είναι πιο αρμόδιος να σας τα πει, μαζί με τα κορίτσια. Και αισίως έχουμε και κάποια ακαδημία από παιδιά ηλικίας 12 έως 17 ετών. Και έχουμε σαν όνειρο να το εγκαθιδρύσουμε και στην Πάτρα, να υπάρχει ακαδημία επιμονήμου βάσεως, ούτως ώστε να μπορέσει να διαδοθεί το άθλημα και σε μικρότερες ηλικίες, που είναι και η βάση. Ναι, γιατί το ζητούμενο δεν είναι μόνο να φτιάξουμε μια ομάδα που θα έρθει και θα απέλθει ως ράγκμπι. Το ζητούμενο, πιστεύω, είναι και η ευγενής άμυλα του, τα παιδάκια, τα μικρά, να μην πάρουν παράλληλους δρόμους σε διαφορετικές κατευθύνσεις. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Καλό είναι να ασχολούνται με οτιδήποτε έχει να κάνει με αθλητισμό. Γιατί ζούμε σε περίεργες δομές και καταστάσεις. Τέλος, είναι κάτι το οποίο κάνουμε ερασιτεχνικά, δηλαδή δεν κάποιος στο ράγκμπι το γνωρίζει εξ αρχής ότι φτάνει μέχρι ενός σημείου, δεν θα τον απασχολεί σε καθημερινή βάση. Η ιατρική ομάδα, ας πούμε, για παράδειγμα, προπονείται 3 φορές την εβδομάδα. Το ίδιο και η γυναικεία και η ακαδημία προς το παρόν 1 με 2 φορές. Και σίγουρα σε αυτό στο οποίο στοχεύουμε είναι στην ευγενή άμυλα που είπατε. Προσπαθούμε να περάσουμε και μια νοοτροπία η οποία είναι διαφορετική στο ράγκμπι σε σχέση με τα υπόλοιπα αθλήματα. Αν έρθετε και σε μια προπόνηση ή σε αγώνα, ακόμα καλύτερα θα το διαπιστώσετε. Ναι, το λέω γιατί θέλοντας και μη, όταν ακούς τη λέξη ράγκμπι, ηχεί στα αυτιά σου ένα περίεργο. Είναι λίγο περίεργο. Αμέσως πάει, και συγχωρέστε με για τη φράση, δεν είναι αρνητικό αυτό που θα πω, αμέσως λες ράγκμπι, πάει κάπου στο ξύλο. Ναι, πάνε μαζί λίγο. Αν το παρατηρήσετε, θα δείτε ότι δεν συγχέεται η σχέση, δεν έχει απόλυτα σχέση μαζί αυτό, αλλά όμως είναι σαν να τα ακολουθεί από δίπλα, σαν αδερφάκι του, ότι το ράγκμπι τελικά έχει ξύλο. Βέβαια, σίγουρα θα διαφέρει από το αμερικάνικο, που έχουμε δει με τα κράνη και όλα αυτά τα συναφή, που βάζουν μέσα κάποια προστατευτικά, αλλά νομίζω ότι και αυτό, όταν υπάρχει επαφή σωματική ή στο γυναικείο ή στο αντρικό, έχει και αυτό μια μικρή επικινδυνότητα, ας πούμε, σε εισαγωγικά. Ναι, δεν ξέρω Γιώργο τι λες, αλλά είμαστε... Μικρή επικινδυνότητα δεν σημαίνει ότι θα πάει να παίξει ράγκμπι και θα παίξει ξύλο. Όχι, ίσα-ίσα και ο κόσμος που το βλέπει να ξέρει ότι δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος. Θέλει να δει ο κόσμος, θέλει να δει λίγο αυτό την επαφή, αυτό το ξύλο σε εισαγωγικά, ας πούμε. Το τζέρτζελο. Θέλει να το δει λίγο αυτό. Μας αρέσει γι' αυτό. Ναι, είναι κάτι, δηλαδή ξέρεις ότι όταν θα πας να δεις μπάσκετ, θα δεις 2 ομάδες να βάζουν καλάθια. Όταν θα πας να παίξεις ποδόσφαιρο, κάποιοι 12, 20 πώς είναι, παίχτες κυνηγάνε την μπάλα, την βάλουν στο ράγκμπι. Νομίζω ότι παίζει και λίγο αυτό το κυνηγητό
κυνηγάμε ένα τον άλλον και θα σε πιάσω κάποια στιγμή. Εγώ τα λέω λίγο. Εντάξει, δεν είναι καταρχάς πιάσει από μένα. Γεια σας. Ευχαριστούμε που μας καλέσατε. Γιώργος Παπαγιάδης λέγομαι. Είμαι και εγώ παίκτης και προπονητής στην νευρική ομάδα. Εντάξει, δεν έχει το ξύλο, καταρχάς συγγνώμη. Το ξύλο είναι. Πριν πούμε γι' αυτό, για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις, δεν θεωρώ ότι το μπάσκετ είναι καλύτερο, χειρότερο, το ράγκμπι είναι. Αυτά είναι ο καθένας πώς το βλέπει. Το κάθε άθλημα έχει τα καλά του και τα κακά του. Ό,τι ταιριάζει στον καθένα. Απλά πρέπει να διαχωρίσουμε λίγο το ευρωπαϊκό ράγκμπι με το αμερικάνικο. Γιατί εκεί πάει το μυαλό πολλών. Έχετε δίκιο. Το μεγαλύτερο πρόβλημα στην Ελλάδα είναι οι ταινίες που έχουν δει όλοι τα αμερικάνικα ποδόσφαιρο. Το λέμε για να το ξέρει και ο κόσμος. Γιατί μέσα από αυτή την εκπομπή, κάποιοι αύριο που θα τη δουν παιδάκια ή γονείς θα θέλουν να φέρουν το παιδί τους να γυμναστεί, να μάθει ράγκμπι. Και είναι ευπρόσδεκτο. Το ράγκμπι καταρχάς πιστεύω είναι ένα υπέροχο άθλημα για μικρά παιδιά γιατί χτίζει χαρακτήρα. Και ό,τι είπαμε πριν για ξύλο κτλ. Δεν υφίσταται. Έχει έντονη σωματική επαφή, πλαισιωμένη από κάποιους αυστηρούς κανόνες και πλαισιωμένη από πολύ μεγάλο σεβασμό απέναντι στον αντίπαλο. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό και είναι καλό να συμβαίνει. Είναι αυτό που λέμε ότι πρέπει να γίνεται, στο ράγκμπι θεωρώ ότι γίνεται. Γιατί πιστεύω ότι κάποια στιγμή, πέρα από τα κλασικά αθλήματα, τι είναι κλασικά, ας πούμε στην Ελλάδα ξέρουμε πάρα πολύ καλά, μην κρύβομαστε πίσω από το δάχτυλό μας, ότι το νούμερο ένα άθλημα, με την καλή, με την κακή έννοια για πολλούς, είναι το ποδόσφαιρο, έτσι. Όπως και εγώ θα ήθελα κάποια στιγμή, βέβαια είναι ατομική, αυτό είναι η δική μου άποψη, θα ήθελα κάποια στιγμή και το ράγκμπι να είναι νούμερο ένα. Το θέλω, πραγματικά θα το ήθελα. Είναι ευσεβής πόθος. Είναι ευσεβής πόθος για μας που ασχολούμαστε. Βέβαια, ναι, δεν πιστεύω ότι ό,τι κάνουμε πρέπει να το κάνουμε αιώνια και γι' αυτό το λόγο πρέπει να υπάρχει ένα άθλημα πάντα. Για μας είναι το νούμερο ένα, συγγνώμη για την διακοπή. Πλέον δηλαδή δεν ξέρω εσείς παιδιά. Δεν είναι... Ναι, για να το κάνετε. Δεν ασχολούμαστε τόσο με τα άλλα αθλήματα. Για να το κάνετε, φαντάζομαι ότι βέβαια αγαπάτε και το ποδόσφαιρο. Χωρίς να το υποτιμάμε, αυτό λέμε, δεν μας γεμίζει τόσο όσο το ράγκμπι πλέον. Σίγουρα. Πάντως, εγώ που έχω παρακολουθήσει ράγκμπι και ειδικά έχω παρακολουθήσει γαλλικό ράγκμπι. Ομάδες στη Γαλλία το βρίσκω αρκετά δυνατό άθλημα, αρκετά ενθουσιώδες και αρκετά σοβαρό άθλημα. Είδα δηλαδή ότι όλοι οι παίχτες ήταν σοβαροί. Δεν ήταν δηλαδή ας πούμε κάτι που μου προκαλεί κάτι, πώς να το πω, θα με συγχωρήσετε για τη φράση μου, γελία. Κάτι γελία. Μου άρεσε πάρα πολύ γιατί είχε και την επαφή, είχε και δύναμη. Αυτό είναι βασικό. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς γι' αυτό, για τη δύναμη. Εγώ ονομάζομαι Σκρέτας Σωτήρης και είμαι προπονητής στη γυναικεία ομάδα. Προπονητής στη γυναικεία ομάδα. Ένα χαρακτηριστικό που ήθελα να τονίσω είναι ότι εδώ στο ράγκμπι, ας πούμε, οι παίχτες 90 λεπτά προσπαθούν να... Είναι κάτι βασικό. 80 λεπτά. Είναι μεγάλο, Είναι μεγάλο. Για τους άντρες. Οι γυναίκες παίζουμε 14 λεπτά, παίζουμε 7. Όχι, συγγνώμη, περιορίσω, δεν παίζουν γυναίκες 14 και σε 80. Η γυναικεία ομάδα προπονείται στο Rugby Sevens, που είναι μια παραλλαγή, μια άλλη μορφή του rugby, η οποία απαρτίζεται από 7 άτομα σε κάθε ομάδα και παίζεται σε 14 λεπτά. Συγγνώμη, 14 λεπτά είναι όλος ο αγώνας. Μάλιστα, είναι 2-7 λεπτά, εκτός άμα είναι τελικός που είναι 2 δεκάλεπτα. Που παίζεται. Μου φάνηκε λίγο εμένα γι' αυτό. Πιστέψτε με, άμα παίξετε. Δεν είναι λίγο. Είναι 7 άτομα σε όλο το γήπεδο, το οποίο το γήπεδο είναι ένα κατά τη στοιχεία γήπεδο ποδοσφαίρου. Και τρέχει σε όλο αυτό το χώρο. Είναι μεγάλο, ναι. Είναι οι ίδιες διαστάσεις με το γήπεδο ποδοσφαίρου. Πάνω κάτω, ναι. Πάνω κάτω. Έχει κάποιες διαφορές, αλλά για να το καταλάβει και ο κόσμος που δεν έχει σχέση, η επιφάνεια είναι πάνω κάτω όπως το γήπεδο ποδοσφαίρου. Η μπάλα αυτή που κρατάω είναι η ίδια και στο αντρικό και στο γυναικείο. Είναι το ίδιο ακριβώς. Και οι κανόνες είναι ακριβώς και το ίδιο και στο αντρικό και στο γυναικείο. Εφόσον παίζουν την ίδια παραλλαγή, δηλαδή 15 παίκτες αντρικό και γυναικείο, πάνω κάτω είναι το ίδιο. Αλλά 7 παίκτες αντρικό και 7 παίκτες γυναικείο είναι πάλι το ίδιο πάνω κάτω. Αλλά 7 παίκτες γυναικείο και 15 παίκτες γυναικείο έχει κάποιες διαφορές. Μικρές διαφορές, αλλά είναι στη μορφή παιχνιδιού. Δεν έχει να κάνει με τη διαφορά, συγγνώμη, Γιώργο, σε άντρες-γυναίκες, αλλά όσο με την παραλλαγή, αν είναι 15 ατόμων ή 7 ατόμων. Θέλετε κάτι να συμπληρώσετε? Ναι, εγώ αυτό που ήθελα να πω είναι ότι η διαφορά, ας πούμε, με το ποδόσφαιρο
ότι εδώ οι παίκτες του rugby προσπαθούν 80 λεπτά ή όσο αγωνίζονται στον αγωνιστικό χώρο, προσπαθούν να ξεπεράσουν τις δυσκολίες τους, τους τραυματισμούς, ενώ η διαφορά με τα άλλα σπορ είναι ότι υπάρχει και λίγο θέατρο. Προσπαθούν να κάνουν λίγο θέατρο για να κερδίσουν κάποια πράγματα. Για το rugby μιλάμε τώρα. Όχι για το rugby, για τα άλλα αθλήματα. Η σχέση τους με τα άλλα αθλήματα. Στο rugby δεν υπάρχει αυτό. Στο rugby δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει γιατί, Σαν νοοτροπία. γιατί οι παίκτες σέβονται το παιχνίδι. Δηλαδή όπου έχει γίνει θέατρο, οι ίδιοι οπαδοί έχουν αποδοκιμάσει τους παίκτες τους και έτσι, βεβαίως, και έτσι έχει εξαλειφθεί. Φαίνεται αυτό, Φαίνεται. Είναι εμφανές. Το θέατρο. Το θέατρο εμφανές. Μάλλον δεν μπορείς να κάνεις. Δεν μπορείς να κάνεις θέατρο. Εντάξει, Έτσι όπως το θέτουμε δεν μπορείς να κάνεις. Δεν θέλεις και όταν. μπορείς να κάνεις. Δεν είναι θέμα αν μπορείς ή όχι. Αν θες να κοροϊδέψεις, μπορείς να κοροϊδέψεις. Αλλά δεν είναι στην οτροπία του αθλήματος να κοροϊδέψεις. Γιατί όσες φορές έχει γίνει, από τους ίδιους τους οπαδούς της ίδιας ομάδας έχουν γιουχάρει τους παίκτες τους. Δηλαδή έχει τύχει να δω παιχνίδι, ένας παίκτης να κάνει θέατρο, επειδή υπάρχει σε μεγάλες κατηγορίες κάμερα που τα δείχνει και στο γήπεδο όλο, τι έγινε. Μόλις είδαν οι οπαδοί της ομάδας που έκανε θέατρο παίκτης τους, το γιουχάραν όλοι. Και με αυτές τις συμπεριφορές των οπαδών και των οπαδών σιγά σιγά έχει εξαλειφθεί το θέατρο. Εσείς, το όνομά σας? Εγώ λέγομαι Εύη Σταυροπούλου, είμαι στη γυναικεία ομάδα. Αυτό που θέλω να συμπληρώσω πριν είναι ότι εμείς δεν θα μιλήσουμε και ποτέ σε διαιτητή. Κάτι το οποίο βλέπεις στο ποδόσφαιρο, αν δεις κίτρινη ή κόκκινη κάρτα, θα δεις τους ποδοσφαιριστές να διαμαρτύρονται. Κάτι το οποίο δεν υφίσταται στο rugby. Δηλαδή δεν θα διαμαρτυρηθεί ποτέ κάποιος στο Θα διαιτητή. σκύψεις το κεφάλι, θα ακούσεις τι σου είπε και απλά θα απομακρυνθείς. Είτε σου αρέσει είτε όχι η απόφαση. Ναι, εδώ θα κάνω μια ερώτηση εγώ. Υπάρχει περίπτωση όμως ο διαιτητής να έχει αδικήσει κάποια ομάδα και να μιλήσεις, όχι να... Σε μεγάλο επίπεδο είναι πολύ δύσκολο γιατί υπάρχει μικρόφωνο, μιλάει με διαιτητή. Σε υψηλό επίπεδο ο διαιτητής έχει μικρόφωνο που μιλάει στους παίκτες και με τους άλλους βοηθούς. Το μικρόφωνο τους μιλάει, ακούγεται στο μικρόφωνο τι λέει και αυτό ακούγεται και στην τηλεόραση και σε όλο το γήπεδο. Και στην τελική, εάν κάνει κάποιο λάθος ο διαιτητής, είναι αυτό που λέμε και στο ποδόσφαιρο. Το έκανε το λάθος, δεν αλλάζει. Τι νόημα έχει να πας από πάνω να γκρινιάζεις μισή ώρα και να κάνεις παραγγελία. Αυτά στο rugby διαλοπάλουν. Προσπαθούν να κόβονται. Έτσι κι αλλιώς είναι άνθρωπος. Έτσι όπως κάνουμε κι εμείς λάθη, επιτρέπεται και αυτός να κάνει λάθη. Το σεβόμαστε. Και στην Ελλάδα οι διαιτητές ουσιαστικά θέλουν να σε βοηθήσουν εκείνη την ώρα, να σου δείξουν τους κανόνες. Πολλές φορές θα γίνει μια παράβαση και θα σου εξηγήσει για ποιο λόγο σφύριξε, τι πρέπει να κάνεις στη συνέχεια κτλ. Εσένα Εφη, τι σε τράβηξε στο rugby? Μ' άρεσε πάρα πολύ ότι είναι πολύ δυναμικό άθλημα και αυτή η επαφή που λέτε δεν είναι επαφή τρώω ξύλο, είναι επαφή... είναι ένα άθλημα πολύ δυναμικό που μια γυναίκα νομίζω ότι... Απλά το τόνισα αυτό για να το μάθει ο κόσμος. Δεν το τόνισα ότι εγώ είμαι κατά ή υπέρ σε αυτό. Εγώ αν με ρωτήσεις είμαι και υπέρ στο ξύλο. Αν με ρωτήσεις εμένα. Όχι, πραγματικά είμαι υπέρ. Όχι, είμαι υπέρ όμως για να ξέρουμε, γιατί εδώ πρεσβεύουμε και μια θέση. Εγώ δεν είμαι κατά. Δεν είμαι καθόλου κατά. Τα αθλήματα. Ναι. Τα περισσότερα ομαδικά αθλήματα έχουν επαφή, έχουν ξύλο. Και το πόλο έχει ξύλο και το ποδόσφαιρο έχει ξύλο, αν το εντάσσουμε σε αυτό το πλαίσιο. Το rugby έχει καθαρούς κανόνες. Δεν μπαίνουμε μέσα να χτυπήσουμε. Εγώ παίζω, τόσο καιρό παίζω, δεν έχουμε τραυματιστεί κάποια κοπέλα. Πόσο καιρό? Εγώ παίζω 2 χρόνια στην ομάδα. Στον Έολο. Στον Έολο πατρόν. Δεν υπάρχει κάποιος τραυματισμός σε κάποια παίκτρια. Οπότε και από εκεί και μόνο καταλαβαίνεις ότι δεν έχει φοβερό ξύλο. Και αυτό που με τράβηξε είναι το πάθος, είναι οι κανόνες, είναι η πειθαρχία, είναι η νοοτροπία. Μετά θα καθίσουμε με τον αντίπαλο να μιλήσουμε, να συζητήσουμε το παιχνίδι, να πιούμε μαζί μπύρες. Όλο αυτό το συνάντησα μόνο στο rugby και σε κανένα άλλο αεραστεχνικό άθλημα. Έχεις κάνει κι άλλα αθλήματα? Πολύ μικρότερη. Είχα κάνει στίβο, το οποίο ήταν ατομικό και μια υψηλοκουράση. Στο στίβο ναι, ξεπερνάς μόνο τον εαυτό σου. Και έκανα και μπάσκετ, αλλά μετά ψήλωσαν οι άλλες και αποφάσισα να σταματήσω. Οπότε είπα να ασχοληθώ με το rugby που δεν είναι και τόσο ρατσιστικό. Μπορούν να παίξουν όλοι. Ψηλοί, κοντοί, πιο αδύνατοι. Γιατί υπάρχουν ρατσιστικά αθλήματα?
Όχι, απλά υποτίθεται ότι σε άλλα αθλήματα και κυρίως στην Ελλάδα πρέπει να έχει ένα συγκεκριμένο σωματότυπο. Ας πούμε για να παίξει μπάσκετ. Πρέπει να είσαι ψηλό. Κοιτάξτε μας λίγο, θα μπορούσαμε να παίξουμε όλοι αυτοί μαζί στην ίδια ομάδα, σε κάποιο άλλο άθλημα. Ναι, εγώ ναι, πιστεύω ναι, ότι τελικά τώρα, όσο περνάει η ώρα και μιλάμε, βλέπω το ράγκμπι ενώνει. Ότι είναι ενωτικό, ότι είναι για όλους. Αυτό όμως είναι ωραία παρατήρηση. Δηλαδή στο μπάσκετ δεν μπορείς να παίξεις αν είσαι κοντός. Πώς θα το κάνουμε, δεν μπορείς. Πρέπει να έχεις ένα ύψος. Ναι, ίσως είναι λίγο, όχι, δεν θα το πω τώρα ρατσιστικό, δεν θα χρησιμοποιήσω. Αλλά όμως είναι οι κανόνες του παιχνιδιού που λέμε. Ξέρεις εξ αρχής ότι αυτοί είναι οι κανόνες. Είναι καλό βέβαια που το ράγκμπι δέχεται τους πάντες. Έτσι δεν μου λέτε, τους πάντες. Ας είναι, συγγνώμη, χοντρός, κοντός, ψηλός, λεπτός, δεν έχει σημασία. Αρκεί να έχει, ας πούμε, αρκεί να κάνει αυτά που του λέει ο προπονητής του και να δουλεύει. Που αυτό βέβαια έχει να κάνει με όλα. Εσείς, μιλήστε μας λίγο για το πώς βρεθήκατε στην ομάδα και... Εγώ είμαι από τα πιο καινούργια μέλη της ομάδας. Είναι ένα άθλημα, θεωρώ, που αν το γνωρίσεις σε τραβάει. Δηλαδή, από την πρώτη φορά που πήγα εντελώς δοκιμαστικά, μου είπε ένας συνάδελφος ότι παίζει ράγκμπι σε μια ομάδα. Α, δηλαδή το έμαθες τυχαία, ας Το πούμε. έμαθα εντελώς τυχαία. Αποφάσισα να πάω απλά για να το δω και από την πρώτη προπόνηση κόλλησα. Όπως είπε και έφυγε ένταση, είναι δυναμικό άθλημα και αυτό είναι, πιστεύω, που σε κερδίζει. Αν έχεις μια καθημερινότητα που σε κουράζει, θες κάτι για να ξεφύγεις, είναι ιδανικό. Δηλαδή το ράγκμπι, ας πούμε, μπορεί να σε ξεκουράσει από τη δουλειά σου ή από το μάθημα που έχεις να δώσεις στο πανεπιστήμιο ή να σε κάνει... Φυσικά. Αυτές τις 2 ώρες που κρατάει η προπόνηση, το κεφάλι σου αδειάζει τελείως από όλα στα προβλήματα. Είσαι στο γήπεδο και φυσιώνεις εκεί. Είναι αγχολητικό θέμα. Αγχολητικό, ναι, γιατί παίζει και αυτό ένα μεγάλο ρόλο σε αυτό που ζούμε τώρα και με όλα αυτά τα προβλήματα που έχουμε και σαν λαός και σαν κοινωνία και σαν έθνος και γενικά. Γιατί είναι δύσκολες και οι καταστάσεις που είναι γύρω μας πλέον. Δεν είναι όπως ήταν πριν 10 χρόνια τα πράγματα, ούτε πριν 5. Και από οικονομικής άποψης το λέω και από τόσα πράγματα που μας βάλουν και βάζουν πιο πολύ τους νέους ανθρώπους. Βλέπουμε τώρα, να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, ότι βλέπουμε γύρω μας καθημερινά ανθρώπους να έχουν μπλέξει, ας πούμε, στα ναρκωτικά. Θα μπορούσε το ράγκμπι να είναι μια διέξοδος, ακόμα και για αυτά τα παιδιά. Γιατί πρέπει να το δούμε και διαφορετικά το θέμα, να μην το δούμε μόνο σαν ένα άθλημα. Γενικά ο αθλητισμός είναι καλός. Θα μπορούσε και ένα παιδί που είναι πνεγμένο, παράδειγμα, εισαγωγικά στα ναρκωτικά, να μην έχει μπλέξει, να έχει μπλέξει με το ράγκμπι. Το συγκεκριμένο άθλημα βοηθάει να ξεπεράσει και τις δυσκολίες. Γιατί η ουσία αυτή να ξεπεράσει τα εμπόδια, τις δυσκολίες με τη βοήθεια της ομάδας και να φτάσεις στην απέναντι πλευρά του γηπέδου για να σκοράρεις. Ναι, γιατί φαντάζομαι πέρα από το ράγκμπι είσαστε και φίλοι. Με τα άσχημα, με τα καλά, με τα περίεργα, με τα θετικά του και τα αρνητικά του. Λέτε και πολλά πράγματα μετά το ράγκμπι. Δεν είναι όλη η ζωή ράγκμπι. Μπορεί να πείτε και κάποια πράγματα. Το ωραίο είναι ότι γινόμαστε φίλοι, δεν γνωριζόμαστε εκ των προτέρων, γινόμαστε φίλοι μέσα από την ομάδα. Αυτό ήθελα, αυτό είναι το πιο ωραίο. Και η επαφή δένει την ομάδα. Όταν υπάρχει επαφή σε ένα άθλημα, βοηθάει στο να δεθεί περισσότερο μια ομάδα. Γιατί αισθάνεσαι, ας πούμε, το συμπαίκτη σου. Ουσιαστικά είναι η δεύτερη οικογένειά μας. Πρέπει να υπάρχει και μια ωραία επαφή με τον προπονητή, με τους παίκτες. Ή στην αντρική ομάδα ή στη γυναικεία. Πρέπει να υπάρχει εμπιστοσύνη και πρέπει να υπάρχει και, δεν μπορώ να πω κοινή άποψη, αλλά τουλάχιστον να υπάρχει αυτός ο σεβασμός που πρέπει και διέπει τουλάχιστον και το ράγκμπι και όλα τα αθλήματα. Έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε. Ναι, να μιλήσετε, ναι, εδώ είμαστε μια παρέα. Ονομάζομαι Νταβίλ Ευσταθία. Γιατί σε είδα πριν που ήταν. Το είδα. Εσύ δεν θες να μιλήσεις, το βλέπω. Σχετικά με αυτό που είπατε με τις σχέσεις, επειδή είναι ακόμα σε πολύ πρωταρχικό στάδιο, αν δεν υπάρχουν σχέσεις φιλίας ή εμπιστοσύνης, δεν υπάρχει λόγος να πας να παίξεις. Δεν είναι επαγγελματικό που θα έχεις απολαβές, είτε οικονομικές, είτε
διάφορα, δημοσιότητα, δεν ξέρω τι. Το κάνεις καθαρά επειδή εσύ θέλεις και γουστάρεις αυτό το άθλημα. Και πιστεύω γίνατε και φίλοι που δεν είσαστε, φαντάζομαι. Κάποιοι άνθρωποι. Συνάδει με την οτροπία βέβαια του ράγκμπι, που όπως προείπαμε οι υπόλοιποι, είναι πολύ σημαντικό ο σεβασμός. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Όχι μόνο στο διαιτητή, στο προπονητή και στους συμπαίκτες και όλα. Γι' αυτό το βλέπεις και μέσα στο γήπεδο και έξω όμως. Μαθαίνει που φέρεις έτσι. Θεωρώ παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Άρα, εγώ προτείνω να φέρουν όλοι τα παιδιά τους να μάθουν ράγκμπι, μεγαλώνοντας, να έχουν αυτό τον απαραίτητο σεβασμό. Και εδώ δεν κάνουμε τώρα μια εκπομπή για να πούμε τι καλά παιδιά που είμαστε ή τι καλό είναι το ράγκμπι, τι ωραία, όλα ιδανικά και όλα όμορφα. Κάνουμε μια εκπομπή πραγματικά για να δείξουμε ότι η ευγενία, δηλαδή ο αθλητισμός είναι πάνω απ' όλα και ο αθλητισμός ενώνει όλους τους ανθρώπους, ό,τι και να είναι. Θες ερασιτεχνικό επίπεδο, θες επαγγελματικό επίπεδο. Τι έχει να χωρίσει ένας επαγγελματίας πριν των χρημάτων, έτσι, πλην των χρημάτων, με συγχωρείτε, από έναν ερασιτέχνη που αγαπάνε το ίδιο άθλημα. Μπαίνει στη μέση, τίποτα άλλο. Που να μου πεις είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Όμως δεν είναι αυτό το κομμάτι που θα φέρει την απόλυτη ευτυχία. Μην σας πω το αντίθετο. Έτσι δεν είναι. Δεν φέρνει την ευτυχία αυτό το κομμάτι. Είσαι ερασιτέχνης και κάνει περισσότερες θυσίες. Έτσι δεν είναι. Για να ασχοληθεί με αυτό που αγαπάει. Ναι, γιατί λέει ο άλλος, ας πούμε, εγώ ρε παιδί μου, εγώ αυτή τη στιγμή δεν έχω απολαβές από το ράγκμπι αυτό ή που κάνω, δεν έχω τίποτα. Όμως πάω γιατί μου αρέσει και γουστάρω που φεύγω 2 ώρες τελειώνοντας τη δουλειά μου ή το πανεπιστήμιο. Γιατί φαντάζομαι άλλοι είναι φοιτητές, άλλοι δουλεύουν, άλλοι έχουν. Και πάω 2 ώρες και φεύγει αυτή η καθημερινότητα από το μυαλό μου. Και γυρίζω στο σπίτι μου και είμαι ήρεμος και ψυχικά και σωματικά. Γιατί μην ξεχνάμε, φαντάζομαι έχει και καταπώνηση. Εσείς τι λέτε που δεν θέλετε να μιλήσετε? Δεν θα μιλήσετε καθόλου? Η Δημήτρη λένε η μικρή μας, είναι μόλις 19 χρονών. Πώς ξεκίνησε αυτό? Παρακολουθούσα κάποιες προπονήσεις που είχαν συμπαίκτες μου στο Βαρεγκάλι, στην έδρα τους. Και έδωσε το ενδιαφέρον και έτσι ξεκίνησα. Δηλαδή, τι σου άρεσε στο ράγκμπι, τι σου άρεσε δηλαδή εκεί που παίζεις? Δεν ξέρω και τις θέσεις κιόλας. Αλλά... Πάντως εγώ χαίρομαι πραγματικά γιατί ακούω αυτό που λέτε για την αλληλεγγύη και γι' αυτό, δηλαδή δεν το συναντάς εύκολα αυτό. Πραγματικά το λέω ότι βλέπω ότι είστε δεμένοι. Δεν ξέρω, βέβαια δεν ξέρω τι γίνεται πάντα, ποτέ δεν ξέρω και ούτε θέλω να μάθω Δεν τι γίνεται είναι πίσω όλα από το. αγγελικά Δεν είπα ότι είναι ιδεατά. πλασμένα, αλλά όπως και στην οικογένειά σου έχεις κάποιες διαφωνίες. Για μένα η ομάδα μου είναι η δεύτερη μου οικογένεια αυτή τη στιγμή. Χρησιμοποιείτε όμως έναν όρο όλοι που βλέπω. Χρησιμοποιείτε αυτό που λέμε ευγενή άμυλα και σεβασμός. Δεν το ακούς εύκολα. Εγώ προσωπικά δεν το ακούω εύκολα αυτό. Δεν μπορώ να πω ψέματα, δεν ακούω σεβασμός και ο ένας με τον άλλο να βοηθήσουμε. Που σημαίνει ότι αυτό δείχνει και επαγγελματικό επίπεδο. Όμως το περνάνε όταν πήγα στην ομάδα, το πρώτο πράγμα που μου είπαν ότι πρέπει να σέβομαι τη συμπαίκτριά μου, ότι οι συμπαίκτες μου θα με βοηθήσουν. Ήταν το όλο κλίμα και αυτό που μετέφεραν τα παιδιά. Και έτσι το μεταφέρουμε όλοι στους επόμενους. Και πηγαίνει κυκλικά νομίζω. Τραυματισμούς έχετε εσείς οι γυναίκες, δεν θα μιλήσω για τους άντρες. Εσείς τραυματιζόσαστε πιο εύκολα. Δηλαδή ποιος είναι ο χειρότερος τραυματισμός? Το παιδί μου. Αν κάνεις σωστά προπονήσεις και σωστά τις τακτικές να ακολουθήσεις αυτά που σου λέει ο προπονητής, είναι δύσκολο να πάρεις κάποιο σοβαρό τραύμα, γιατί δεν ξέρετε και από ράγκμπι. Άμα χρειαστεί να κάνεις ένα tackling και πας χαμηλά, θα προστατεύσεις όλο σου το σώμα. Αν πας ψηλά που δεν πρέπει, θα έχεις κάποιο τραυματισμό. Το θέμα είναι να ακολουθείς τις οδηγίες του προπονητή, θεωρώ, και όπως κάθε αθλητή γυναικεία. Εγώ βλέπω 4 δυναμικές γυναίκες εδώ. Και 3 δυναμικούς άντρες. Ορίστε. Αυτό ήθελα να τονίσω, ότι Βλέπω πραγματικά 4 δυναμικές, ομάδα όμορφες γυναίκες. είναι πολύ σκληρή. Δηλαδή οι κοπέλες έχουν μια θέληση. Δηλαδή από αυτή την ομορφιά βλέπεις μια διαφορά. Ακριβώς. Εννοείς πιο πολύ θέληση από τους άντρες? Δεν μπορώ να τους συγκρίνω, αλλά νομίζω ότι δεν υστερούν σε κάτι από την αντρική ομάδα. Εγώ ρωτάω, είσαι προπονητής, εγώ δεν γνωρίζω. Δεν υστερούν σε κάτι. Ίσα έρχονται στις προπονήσεις, δίνουν τα πάντα και στο τέλος είναι ευχαριστημένες.
παρόλο τη δυσκολία εισαγωγικά του αθλήματος, αν και δεν είναι τόσο δύσκολο, απλά για μια γυναίκα με κάποιος το φαντάζεται διαφορετικά. Όμως, όπως είπε και η Έστα, ακολουθώντας σωστή τεχνική, οι τραυματισμοί αποφεύγονται. Είναι όλα θέμα τεχνική. Εσείς τώρα είστε μια ομάδα αντρική και γυναικεία. Τι θα λέγατε στα μικρά παιδάκια που μας βλέπουν? Δεν θα πω στα μεγάλα παιδάκια, στα μικρά παιδάκια. Να έρθουν να δοκιμάσουν το σπορ. Από πόσο χρονών μπορούν να έρθουν και στο γυναικείο και στο αντρικό? Δεν υπάρχει περιορισμός τόσο πολύ ηλικιακά. Το πλάνο μας μακροπρόθεσμα είναι να, όπως σημαίνει στο εξωτερικό, από 6 χρονών, όπως φαντάζομαι ξεκινάνε και ποδόσφαιρο, μπορεί ένα παιδί να γνωρίσει τα πρώτα βήματα του αθλήματος και χωρίς επαφή, δηλαδή αν οι γονείς του έχουν το φόβο του χτυπήματος κλπ. Μπαίνει σταδιακά στην οτροπία του αθλήματος, βλέποντας το σαν παιχνίδι πρώτα απ' όλα. Όταν παίρνεις αγκαλιά κάποιον είναι τάκλιν αυτό? Ναι, θα το ψήσεις καλύτερα ο Γιώργος στα... Ναι. Περίπου. Για πες μας, Εφη. Υπάρχει μια ιδιαίτερη τεχνική για να κάνεις τάκλιν. Νιώθεις εκείνη τη στιγμή πολύ δυνατός. Νιώθεις ότι... ωραία, πετάω έναν αντίπαλο κάτω. Να του γκρεμίσεις ένα φρούριο. Μπράβο, κάπως έτσι. Ναι. Και νομίζω ότι αυτό είναι και το πιο ωραίο κομμάτι του αγώνα. Και υπάρχει φυσικά η ειδική προπόνηση. Τα παιδιά μπορούν να μιλήσουν πολύ καλύτερα για τα τάκλιν. Εντάξει, δεν είναι το θέμα του tackling. Το θέμα είναι ότι υπάρχει επαφή, αλλά πάντα υπάρχουν κανόνες. Δεν είναι μόνο επαφή και όπως είπαμε πριν, ξύλο χωρίς. Δεν υπάρχει. Υπάρχει απλά επαφή. Το ξύλο αναφέρθηκε ως αυτό που θέλει να ξέρει ο μέσος τηλεθεατής ή οποιοδήποτε να ξέρει, δεν έχει να κάνει. Για να απαντήσω στην ερώτηση σας, κάνετε και πριν, από τραυματισμούς και τα λοιπά. Αν κάνω λάθος, διορθώστε με. Αντρική και γυναικεία ομάδα, τραυματισμός δεν έχει υπάρξει. Μόλοπες, ρασίματα, ό,τι υπάρχουν σε όλα τα αθλήματα. Αυτό είναι από... Αυτός ο μόλοπας είναι αδελφικός μόλοπας. Εντάξει, αυτό τα έχουμε, αλλά είναι λογικό. Νομίζω. Δεν είναι κάτι, είναι κάτι επιφανειακό. Είναι κάτι που σου χειραίνει και σου στέλνει χαρακτήρα. Μέχρι εκεί. Τραυματισμοί, αν δεν κάνω λάθος, στο ποδόσφαιρο υπάρχουν πιο πολλοί από ό,τι. Υπάρχουν και πολύ σοβαροί τραυματισμοί στο ποδόσφαιρο. Πολύ πιο πολλοί από ό,τι στο ράγκμπι. Υπάρχουν τραυματισμοί στο ποδόσφαιρο που ο άλλος δεν έχει ξαναπαίξει ποτέ μπάλα. Δεν το συζητάμε. Και από νέα ηλικία. Και στο μπάσκετ, βέβαια. Το ποδόσφαιρο έχει πιο πολλούς τραυματισμούς από το ράγκμπι. Ίσως, πιστεύω εγώ, γιατί ξέρεις τι θα αντιμετωπίσεις. Ενώ στο ποδόσφαιρο δεν ξέρεις ότι ο άλλος θα σου δώσει κλωτσιά ή ότι θα σε ρίξει. Παίζει και αυτό κάποιο ρόλο. Ενώ στο ράγκμπι ξέρεις όμως ότι ο άλλος θα σε πιάσει. Θα υπάρχει... Μπράβο. Η προετοιμασία που έχει κάνει. Η προετοιμασία που έχει κάνει, όπως είπε η Έστα, η σωστή εκπαίδευση εισαγωγικά, σε προετοιμάζει για το χτύπημα. Δεν είναι κάτι... Αυτό στην μπλούτζα επάνω που μου είπατε το 1823 είναι η έναρξη του ράγκμπι στον κόσμο. Κατά κάποιο τρόπο ναι. Βλέπω, εδώ φοράνε ωραίες μπλούζες και οι 4 όμορφες παρουσίες που έχουμε εδώ, στο ράγκμπι. Το 1823 τι συνέβη? Στην Αγγλία, συγκεκριμένα στην πόλη Ράγκμπι, αν δεν κάνω λάθος, εξού και το όνομα. Στην πόλη Ράγκμπι, ομώνυμη πόλη. Αν δεν κάνω λάθος, στο πανεπιστήμιο, δεν είμαι και απόλυτα σίγουρος γι' αυτό, παίζοντας ποδόσφαιρο μια παρέα παιδιών, κάποιο παιδί σήκωσε την μπάλα, την έπιασε με τα χέρια του δηλαδή, και άρχισε να τρέχει. Μάλιστα το όνομα του παιδιού αυτού ήταν William Webb. Όπως έπαιζε ποδόσφαιρο, πήρε την μπάλα, ναι, και έτρεχε. Ήθελα να πω ότι το όνομα του, το παγκόσμιο κύπελο, έχει πάρει το όνομά του προς τιμήν του William Webb Ellis, ο οποίος ήταν ο πρώτος που έβαλε τις βάσεις άτυπα για να ξεκινήσει το ράγκμπι σαν άθλημα στην Αγγλία και μετά επεκτάθηκε σιγά σιγά και σε άλλες χώρες, κυρίως σε απικίες της Αγγλίας. Δηλαδή αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη, ποια πρωταθλήματα κοσμούν την Ευρώπη, στο γυναικείο και στο αντρικό? Στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή, επειδή έχουν πέσει πολλά λεφτά, είναι το γαλλικό πρωτάθλημα. Το γαλλικό. Άρα καλά το είδα εγώ. Γαλλικό και αγγλικό είναι στις δύο κορυφαίες θέσεις. Έχουν πέσει πολλά λεφτά στη Γαλλία πλέον και έχουν πάρει τα μεγαλύτερα ονόματα. Αλλά και το αγγλικό είναι εξίσου κορυφαίο.
Λοιπόν, αναφερθήκαμε πριν σε μια μελανιά. Γιατί γελάτε? Αυτό πώς αντιμετωπίζεται από το ανδρικό φύλο? Από τη στιγμή που ξέρουν με τι ασχολούμαστε, Μάλιστα. βλέπουν πολλές μελανιές γενικότερα. Είναι η μόνη. Γιατί εσείς οι γυναίκες μελανιάζετε και εύκολα. Όχι απαραίτητα. Όχι όλες. Όχι όλες. Υπάρχουν και πιο σκληρές. Άρα δεν υπάρχει πρόβλημα με το άλλο φύλο. Ξέρουν κανονικά ότι ο κάθε ένας αυτό έχει να κάνει με το ράγμπι. Ωραία. Να μου πείτε που γίνονται οι προπονήσεις, που γίνονται όλα αυτά τα ωραία πράγματα. Ναι, οι προπονήσεις εταιρικής ομάδας γίνονται στο παμπελοποννησιακό στάδιο Δευτέρα και Τετάρτη, 7.30 συγκεκριμένα. Πόση ώρα είναι? 2 ώρες. 2 ώρες έχει η προπόνησή μας. Και επιπλέον τα Σάββατα... Έως τις 9.30 περίπου. Ναι. Και επιπλέον τα Σάββατα κάνουμε προπόνηση αρκετές φορές στη βιομηχανική ζώνη, όπου έχουμε ένα δικό μας χώρο, ένα δικό μας γήπεδο, το οποίο έχουμε διαμορφώσει κατάλληλα αποκλειστικά για ράγμπι. Θα έλεγα ότι είναι το μόνο, νομίζω, τέλος πάντων, γήπεδο που είναι πραγματικά πρώτα για ράγμπι, είναι στημένα τα δοκάρια μας κλπ. Όπου επίσης προπονούμαστε και πολλές φορές παίζουμε και τους αγώνες μας εκεί πέρα. Είναι στη βιομηχανική ζώνη, στο Χαϊκάλες συγκεκριμένα, όπου εκεί προπονείται και ακαδημία προς το παρόν. Πάλι φαντάζομαι τα έξοδα είναι δικά σας, όλα είναι δικά σας. Μακάρι η Ομοσπονδία να βοήθαγε και να έδινε κάποια κονδύλια για τις μετακινήσεις, για τις μπάλες, για όλα αυτά. Γενικά το κράτος, έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα, έχει απομακρυνθεί από τον αθλητισμό. Είναι εκεί σε επιτυχίες, αλλά στην καθημερινότητα δεν είναι. Τουλάχιστον από τους τοπικούς φορείς θεωρώ ότι έχουμε στήριξη, μας έχουν βοηθήσει αρκετά. Εννοείς από κάποιους χορηγούς? Εκτός από χορηγούς, θα αναφερθώ σε αυτούς, από τους τοπικούς φορείς, δηλαδή οι δήμαρχοι, οι πρόεδροι, του Χαϊκαλείου και της Περιστέρας, που είναι τα δύο χωριά που είναι γειτονικά εκεί πέρα, που είναι το γήπεδο, μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Τοπικοί φορείς, μέχρι και ο Δήμος, μπορώ να πω, της Κάτω Αχαΐας, μας έχει διαφερθεί έντονα πλέον να μας βοηθήσει. Γιατί εγώ θα έλεγα για το Δήμο Πατρέων. Επειδή είμαστε στην Πάτρα, δεν έχουμε ιδιαίτερη επαφή, δεν είναι ότι μας έχουν βοηθήσει οι άνθρωποι, απλά δεν έχουμε καθημερινή επαφή στην Πάτρα, στους αγώνες, οι προπονήσεις γίνονται στην Πάτρα, αλλά επειδή είναι εκεί το γήπεδό μας, δεν έχουμε τόσο πολύ επαφή. Όσες φορές έχω έρθει σε επαφή με την Πάτρα, ήταν ανοιχτή η πόρτα τους, θέλω να πω. Τώρα για χορηγούς, αυτή είναι η πραγματική, ας πούμε, είναι πολύ μεγάλη βοήθεια. Όσοι ασχολούνται ερασιτεχνικά, ρομαντικά με τον αθλητισμό, καταλαβαίνουν τι λέω. Είναι πολύ μεγάλη βοήθεια. Πιο συγκεκριμένα θα σας πει και ο Παναγιώτης κάποια πράγματα. Κοιτάξτε, σίγουρα οι χορηγοί, όπως είπαμε, είναι αυτοί που ουσιαστικά μας στηρίζουν στις μετακινήσεις μας, όπως και ο χώρος εδώ πέρα που βρισκόμαστε αποτελεί ένα από τους χορηγούς μας για φέτος. Τόσο σε ανδρική όσο και σε γυναικεία ομάδα, στο οποίο ξέχασα να αναφερθώ και στις προπονήσεις της γυναικείας ομάδας επίσης. Κάθε Δευτέρα, Τετάρτη, 7 με 9 στο Παμπελοποννησιακό και το Σάββατο στο γήπεδο στο Χαϊκάλι. Εγώ πάντως που έχω δει ράγμπι και σας είπα έχω δει μόνο το γαλλικό, μου άρεσε πάρα πολύ. Και γυναικείο ράγμπι που είδα μου άρεσε πάρα πολύ. Και είδα μάλιστα ότι για να παίξεις ράγμπι, το λέω και στις κοπέλες και σε εσάς, πρέπει να είσαι και λίγο, να κόβει και λίγο το μυαλό σου. Είναι έξυπνο άθλημα. Θέλει εξυπνάδα. Δεν είναι ένα άχαρο άθλημα, πρέπει να δουλεύει λίγο το μυαλό σου. Ή κάνω λάθος? Διορθώστε με αν κάνω λάθος. Θέλει ψυχή και μυαλό. Και δύναμη. Δύναμη, καλύπτεται από την ταχύτητα, από την αντοχή. Είπαμε, δεν είναι ένα άθλημα μόνο για τους δυνατούς. Αυτή η μπάλα που κρατάω πόσα γραμμάρια είναι? Κάμποσα. 200. Δεν είναι βαριά πάντως. βαριά. Με τέτοια μπάλα παίζουν όλοι. Μάλιστα. Άντρες, γυναίκες και παιδιά. Δηλαδή αυτή είναι μια επαγγελματική μπάλα. Όλα αυτά είναι από χορηγίες, τα μπλουζάκια, οι μπάλες, αυτά φοράνε τα κορίτσια. Τα μπλουζάκια, δεν. Οι μπάλες είναι από χορηγία. Και από συνδρομές μεταξύ μας, δηλαδή, των περιπτών μας. Δηλαδή, καλύπτουμε τα προσωπικά μας έξοδα. Ναι. Στα πλαίσια της ερασιτεχνικής. Σιγά σιγά επειδή φτάνουμε και στο τέλος, εγώ πιστεύω ότι καλύψαμε αρκετό
χώρο και χρόνο προς αυτό που λέμε rugby. Θέλω να μου πείτε άλλη μια φορά, σας παρακαλώ, πότε μπορεί να έρθει ο κόσμος αυτός που θα δει και την εκπομπή και εσάς. Δευτέρα και Τετάρτη Παπελοποννησιακό στάδιο, 7 η γυναικεία ομάδα, 7,5 αντρική. Και Σάββατα. Πώς συνδυάζεται αυτό, είναι στο ίδιο γήπεδο εννοώ? Ναι, στο εθνικό στάδιο. Από εθνικό κάνουμε, μοιραζόμαστε στο γήπεδο. Δεν χρειάζεται. Αγώνες πότε γίνονται? Συνήθως Σαββατοκύριακα. Σαββατοκύριακα σε αυτούς τους χώρους, δηλαδή στον Παπελοποννησιακό και Στο στο... Παπελοποννησιακό το αποφεύγουμε επειδή δεν είναι πολύ καλό γήπεδο κάτω. Κυρίως στο Μεσογειτικό, έτσι, μην πάει σύγχρο. Κυρίως γίνεται στο γήπεδό μας στο Χαϊκάλι. Νομίζω ότι εδώ κάπου πρέπει να κλείσουμε. Αρκετά είπαμε. Κάποια στιγμή θα τα ξαναπούμε. Εδώ θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για την εκπομπή. Εγώ να σας ευχαριστήσω. Εμένα είναι δική μου τιμή. Γιατί έχω δίπλα μου νέους ανθρώπους, νέα κορίτσια που. Θέλουμε να σας κάνουμε δώρο αυτό το μπλουζάκι. Έολος ράκι. Και όλοι. Μπορώ να το φοράω και το βράδυ που κοιμάμαι αυτό? Ναι, δεν θα σε πειράξει κανένα. Σε ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ. Ωραία, το παίρνω. Δεν το φοράω τώρα. Εδώ, έολος. Εδώ, έολος. Πράσινο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Την μπάλα θα την πάρω, όχι έτσι. Αυτή, ξέρεις, έγινε αγαπημένη δηλαδή. Την πήρα και... Πάντως πραγματικά θα ανανεώσουμε λίγο το ραντεβού και στο γήπεδο. Κάποια στιγμή, εν ευθέτω χρόνο, και στο γυναικείο και στο αντρικό. Θα είναι καλύτερα. Είστε ευπρόσδεκτοι. Όπως όλοι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Εμείς θα τα πούμε στην επόμενη.